με στόχο την καλύτερη προβολή των αιτημάτων, τα οποία παλεύουμε αυτή την εποχή. Πιστεύω ότι οι εργαζόμενοι σε περίοδο απεργιών δεν πρέπει να κάθονται στα σπίτια τους και να επαναπαύονται, αλλά μαζί με τους άλλους εργαζόμενους ενωμένοι και αποφασισμένοι να κατεβαίνουν στους δρόμους, να διαδηλώνουν και κύρια να διαφωτίζουν την κοινή γνώμη, η οποία συνήθως μαθαίνει τα αιτήματα των εργαζομένων διαστρεβλωμένα καμιά φορά μέσα από τον τύπο και τα μαζικά μέσα ενημέρωση. Πιστεύω ότι ο καλύτερος τρόπος για να ενημερώσουμε την κοινή γνώμη είναι η καθημερινή μας ενημέρωση στο πεζοδρόμιο, στις πλατείες, στις λαϊκές αγορές, στους σταθμούς των λεωφορείων, όπου οι εργαζόμενοι πηγαίνουν για τη δουλειά τους. Βέβαια εμείς σαν εργαζόμενοι κύρια στοχεύουμε πρώτα να ενημερώσουμε την κοινή γνώμη, να ξέρει ποια είναι τα αιτήματά μας, και δεύτερον να έχουμε τον κόσμο με το μέρος μας, συμπαραστάτες, διότι όσο μεγαλύτερο είναι το μέτωπο των εργαζομένων που παλεύουν για τα προβλήματά τους, τόσο πιο σωστές λύσεις μπορούν να πετύχουν και καμιά φορά να επιβάλλουν. Για μας συγκεκριμένα τους εκπαιδευτικούς, στόχο μας είναι να φέρουμε κοντά μας και τους γονιούς και τους μαθητές, οι οποίοι είναι οι φυσικοί συμμαχοί μας, να παλέψουν μαζί μας, γιατί τα προβλήματα που απασχολούν σήμερα τους εκπαιδευτικούς δεν είναι μόνο προβλήματα των εκπαιδευτικών, είναι προβλήματα τα οποία αφορούν όλον τον ελληνικό λαό. Δηλαδή η απεργία αυτή δεν έχει αποκλειστικά περιεχόμενο οικονομικό? Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι ένα μέρος των αιτημάτων είναι και τα οικονομικά αιτήματα. Κύρια όμως είναι τα θεσμικά αιτήματα, τα οποία στοχεύουν σε αυτό το οποίο η κυβέρνηση λέει, την αναβάθμιση της εκπαίδευσης. Φυσικά μέσα σε αυτά τα αιτήματα είναι και το οικονομικό, γιατί με φτωχό δάσκαλο, με ένα δάσκαλο πεινασμένο, όσο και να θέλουμε να αναβαθμίσουμε την εκπαίδευση, νομίζω δεν είναι πραγματικό. Βέβαια εμείς παλεύουμε να δοθούν αυξήσεις στον προϋπολογισμό 100, που και ο σημερινός Υπουργός πάλευε κάποτε και το διαδίδωνε και αυτό στους δρόμους, γιατί αν δοθεί αυτό το ποσοστό θα μπορέσουν να γίνουν σχολεία, ώστε στο άμεσο μέλλον να λειτουργούν όλα τα σχολεία πρωί και όχι σε 3 βάρδιες, να μπορεί να ανέβει η υλικοτεχνική υποδομή στα σχολεία, να γίνονται τα μαθήματα κάτω από σωστές συνθήκες, να αλλάξουν τα αναλυτικά προγράμματα, να γίνει δηλαδή αναμόρφωση, να μην επαναλαμβάνονται τα ίδια πράγματα που ακούει ο μαθητής στο δημοτικού, να τα ακούει στο γυμνάσιο, να τα ξανακούει ξανά στο λύκειο, και έτσι ποτέ να μην τελειώνουν τα βιβλία και να είναι υποχρεωμένος ο μαθητής να ακούει 2 και 3 φορές τα ίδια πράγματα, ενώ άλλα θέματα που βρίσκονται στο τέλος των βιβλίων ή το αναλυτικό πρόγραμμα προβλέπει να διδαχθεί στο τέλος της σχολικής χρονιάς, ποτέ να μην φτάνουμε σαν καθηγητές να τα διδάξουμε. Βέβαια λέω ότι η οικονομική αναβάθμιση των καθηγητών είναι ένας από τους παράγοντες. Ευχαριστούμε. Πώς τα πάρε? Συγγνώμη. Σήμερα ήρθατε εδώ με το μικρό. Πόσο επίδομα παίρνετε για το παιδί? 1.500. Πόσο? 1.500. Φτάνει ο μισθός που έχετε για να ζήσετε εσείς μαζί το παιδί? Όχι, τα χρήματα δεν φτάνουν καθόλου. Πιεζόμαστε πάρα πολύ. Βρισκόμαστε, μπορώ να πω, σε ένα φοβερό αδιέξοδο. Οικονομικό αδιέξοδο. Η κατάσταση είναι στο προχώρητο πια. Έχει αυτό επίδραση στη δουλειά σας στο σχολείο? Προσωπικά κάνω τα πάντα, να μένω ανεπηρέαστη από τις εξωτερικές συνθήκες, αλλά βλέπω ότι απόλυτα δεν το καταφέρνω. Προσπαθώ όμως. Σας ευχαριστώ. Δεν πειράζει. Ποιο νομίζετε είναι το περιεχόμενο της σημερινής διαμαρτυρίας μας? Τέρμα πια στον εμπεγμό με τα μονοπόλια ή με το λαό. Αναβάθμιση της παιδείας και του εκπαιδευτικού, δημόσιο σχολείο και όχι ιδιωτικό, οι καθηγητές μαζί με τους γονείς, τους μαθητές για μια άλλη παιδεία. Όχι στις συκοφαντίες του αγώνα μας. Τα προβλήματα των σχολείων πιστεύετε ότι με τις προτάσεις του Υπουργείου θα λυθούν? Το αντίθετο, θα επιδεινωθούν. Άλλωστε αυτό είναι συγκεκριμένη επιλογή.
Η υποβάθμιση της εκπαίδευσης δεν είναι πράξης αφελής, αλλά σχεδιασμένη συνειδητά από ντόπια και ξένα κέντρα. Θέλουμε να μας πείτε ποιος είναι ο λόγος της παρουσίας σας στη σημερινή μας πορεία προς τον Πρωθυπουργό. Να χαιρετήσουμε τον αγώνα σας και την αναβάθμιση στην παιδεία που πιστεύουμε ότι είναι εθνικό ζήτημα. Πιστεύετε ότι ο αγώνας των εκπαιδευτικών θα ωφελήσει την παιδεία? Σίγουρα ναι, και προς όφελος κοινό όφελος. Οι προτάσεις που γίνονται από το Υπουργείο θα λύσουν τα προβλήματα των σχολείων? Πιστεύω, όσον αφορά τα θεσμικά τουλάχιστον, είναι μακροχρόνια, αλλά τουλάχιστον όσο γίνεται πιο θεμιτή επίσπευση όλων αυτών των προβλημάτων που μας ταλαιπωρούν κάθε χρόνο και είναι γνωστό πλέον σε όλους μας τα προβλήματα αυτά. Η δημόσια εκπαίδευση σας καλύπτει ή αναγκάζεστε να καταφύγετε και σε άλλους χώρους για να καλύψετε τις ελλείψεις αυτές? Κοινό μυστικό όλων η παραπαιδεία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Δάσκαλος της Καλιθέας, θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια για ποιο λόγο σήμερα βρισκόσαστε στην πορεία αυτή. Βρισκόμαστε εδώ να διαδηλώσουμε την αντίθεσή μας. Πρώτα και κύρια στην πολιτική της κυβέρνησης, η οποία είναι άκαμπτη, απαράδεκτη απέναντι στον εκπαιδευτικό κόσμο.